Τελικά ο Κούι κάνει το σούτ και γκολ! Και γκολ του Κούι. Ο Γιώργος, ο Κώστας Κούις κάνει τον γκολ στο έκτο λεπτό. Τη φορά θα λέγαμε. Πρέπει να γίνει κομπίνα. Τελικά το κάνει το σούτ ο Μαύρος. Είναι 1-0. Πέμπτο ακριβώς λεπτό. Σαραβάκος μάλλον θα το χτυπήσει. Σαραβάκος το χτυπάει και είναι το 3-0. Το 3-0 με τον Δημήτρη Σαραβάκο. Έχει πάρει θέση ο Καλιτζάκης. Φραντζέσκος τελικά και γκολ. 2-0 υπέρ της εθνικής μας ομάδας με το 11ο αυτό σουτ από τον Κώστα Φραντζέσκο. Εκτελείται. Καλό η μπάλα. Είναι γκολ. Goal. Ο Φραντζέσκος κάνει τον γκολ. Είναι το γκολ για την ελληνική ομάδα. Στο 74 ο Φραντζέσκος πιάνει στον ύπνο τον Ντέντιτς. Ο Ντέντιτς ο οποίος δεν περίμενε, δεν έχει μάθει ίσως ότι ο Φραντζέσκος καθόλου θα πάρει επικίνδυνο. Περιμένει τη σέντρα ο Ντέντιτς. Το βλέπετε. Η μπάλα πάει δίπλα ακριβώς στο δοκάρι και στα δίχτυα. This is 26th cap. Off the free kick. Το ένα που την έφερε στο τελικό πέτυχε στο 28ο λεπτό ο Γρηγόρης Γεωργάτος με μια εκπληκτική εκτέλεση φάουλ. Οι Ρουμάνοι κερδίζαν ψυχούν, ο Γιανακόπουλος και 1-0. 1-0, ένα υπέροχο γκολ από το Στέλιο Γιανακόπουλο. Είμαστε στο 17ο λεπτό του παιχνιδιού. Ένα θαυμάσιο γκολ από το Στέλιο του Γιανακόπουλο. 1-1 η φάση αυτή για την ελληνική ομάδα εκτελεί ο Βασίλη Τσάρτα. Καταπληκτικό γκολ! Καταπληκτικό γκολ από τον Βασίλη Τσάρτα. 1-1. Μπράβο στο Βασίλη Τσάρτα. Καταπληκτικό γκολ. 1 internationals and the Villa keeper not impressed yet again. And as you can see, it takes a deflection off Loustou. Βασινά κάτι φωνάει στον Καραγκούνη. Καραγκούνη ωραίο στα δίχτυα γκολ. Όπως το 2004 στο Πόρτο. Ο Γιώργος Καραγκούνης. Το σούτ της τυπάρας πάει στα δίχτυα. Στο 32-1-0 για την ελληνική ομάδα. Ραλου Αυστριακ face fluieră această lovitură liberă și execuție sumară a lui Bălgrădean. Minutul 34. Leva nu mi-a zis, dar bună to parche pana Dogara. Το πήρε πάνω του, δοκάρι, πλάτη του Γκέλε, 2-0 στο 81. Εκτελεί ο Τζαβέλας, πολύ καλή εκτέλεση στα δίκτυα. Καταπληκτικό γκολ από τον Γιώργο Τζαβέλα. Με φάλτσο, δυνατό. Ο Σταφυλίδης, γκολ, 0-2, στο 61. Ο Σκύπε επιλέγει τον Σταφυλίδη και αυτός τον δικαιώνει.